Ήμην πτωχών βοσκόπουλων εις τα όρη, 18 ετών, και δεν ήξευρα ακόμη άλφα. Χωρίς να το εξεύρω, ήμην ευτυχής. Την τελευταία φορά όπου εγεύθην την ευτυχία, ήτο το θέρος εκείνο του έτους 1870. Ήμην ωραίος έφηβος και έβλεπα το προήμος στριφνών ηλιοκαές πρόσωπό μου να γελίζεται εις τα ριάκια και τα σβρύσεις, και γύμναζα το ευλίγιστον υψηλόν αναστημά μου ανά τους βράχους και τα βουνά. Αφού έμαθα τα πρώτα γράμματα πλησίων του γυρεού Σισόη, εστάλην ως υπότροφος της Μονής εις την ακατεπαρχίαν ιερατικήν σχολήν, όπου κατετάχθην αμέσως εις την ανωτέραν τάξην, ήτα εις την εν Αθήνες Ριζάριον. Τέλος, αρχίσας τα σπουδάς μου, σχεδόν 20 έτης, εξήλθα τριακοντούτης από το Πανεπιστήμιον. Εξήλθα δικηγόρος με δίπλωμα προλήτου. Μεγάλην προκοπήν εννοείται δεν έκαμα. Σήμερον εξακολουθώ να εργάζομαι ως βοηθός ακόμη εις το γραφείον επιφανώστην δικηγόρου και πολιτευτού εν Αθήνες, τον οποίον μισώ. Αγνοώ εκπίες σκοτεινής αφορμής, αλλά πιθανώς επειδή τον έχω ως προστάτην και ευεργέτην. Η τελευταία χρονιά που ήμουν ακόμη φυσικός άνθρωπος ήταν το θέρος εκείνο του έτους 1870. Ήμην ωραίος έφηβος, καστανόμαλος βοσκός, κι έβοσκα τα σέγας της Μονής του Ευαγγελισμού εις τα όρη τα παραθαλάσσια, τα ανερχόμενα από τόμος διακριμνώδους ακτής ύπερθεν του κράτους του Βορρά και του Πελάγους. Μόνον διαρκή γείτονα, όταν κατρυχόμην κάτω εις την άκρη της περιοχής μου, είχα τον Γκριμόσχον, έναν μικρόν άρχοντα λίαν ιδιότροπον. Ο Γκριμόσχος εκατοίκει εις την εξοχήν, εις ένα ωραίον μικρόν πύργον, μαζί με την ανιψιάν του τη Μοσχούλαν, την οποίαν είχε υιοθετήσει επειδή το χειρευμένος και άτεκνος. Την είχε προσλάβει πλησίον του μονογενή, ορφανή εκκυλίας μητρός, και την ηγάπα ως να είτο θυγάτερ του. Ο Κυρμόσχος είχε ως συντροφιάν το τσιμπούκι του, το κομβολόι του, το σκαλιστήρι του και την ανεψιάν του, τη Μοσχούλαν. Η παιδίσκη θέητον ως 2 έτη νεωτέρα εμού. Μικρή, επίδα από βράχον εις βράχον, έτρεχεν από κολπίσκον εις κολπίσκον κάτω εις των Αιγιαλών, έβγαζε κοχύλια και κυνηγούσε τα καβούρια. Ήταν θερμόαιμος και ανήσυχος ως πτηνών του Αιγιαλού. Ήταν ωραία, μελαχρινή και ενθύμιζε την ύμφη του άσματος, την ηλιοκαυμένη, την οποίαν οι ιοί της μητρός της είχαν βάλει να φυλάει τα μπέλια. Ιδού η καλή, η πλησίον μου, ιδού η καλή, οφθαλμή μου περιστερέ. Ο λαιμός της
καθώς έφεγγε και υπέφωσκεν υπό την τραχηλιάν της, ήταν απείρως λευκότερος από τον χρώτα του προσώπου της. Ήταν οχρά, ροδίνη, χρυσαυγίζουσα και μου εφαίνεται να ομοιάζει με την μικρήν στέρφα νέγα, την μικρόσωμον και λεπτοφυή με κατάστριπνον τρίχωμα, την οποία είχα ονομάσει Μοσχούλαν. Το παράθυρον του πύργου, το δυτικόν, ηνίγετο προς τον Λόγκον, ο οποίος ήρχιζε να βαθύνεται πέραν της κορυφής του βουνού, όπου ήσαν χαμόκλαδα, ευώδης θάμνη και αργυλώδης γη τραχεία. Εκεί ήρχιζεν η περιοχή μου. Έως εκεί κατερχόμενη συχνά και έβοσκα τα σέγας των πνευματικών μου πατέρων. Μίαν ημέρα, δεν ξέρω πώς, ενώ εμέτρουν καθώς εσυνήθιζα τα σέγας μου, ήσαν όλε 56 κατ' εκείνων των χρόνων. Άλλοτε ανεβοκατέβαινε ο αριθμός των μεταξύ 60 και 45. Η Μοσχούλα, η ευνοουμένη μου κατσίκα, είχε μείνει ο πίσω και δεν ευρέθη στο μέτρημα. Τα σέβρισκα όλας 55. Εάν έλειπεν άλλη κατσίκα, δεν θα παρετήρουν αμέσως την ταυτότητα, αλλά μόνον την μονάδα που έλειπεν. Αλλά η απουσία της Μοσχούλας ήταν επαισθητή. Ετρώμαξα. Τάχα, ο αετός μου την επήρε. Εις τα μέρη εκείνα, τα κάπως χαμηλότερα, οι αετοί δεν κατεδέχονται να μας επισκέπτονται συχνά. Το μέγα ορμητήριό των ήταν υψηλά προς δυσμάς, εις το κατάλευκον πετρώδες βουνών, το καλούμενον αετοφολιά φερονίμους. Αλλά δεν μου εφαίνεται όλος παράδοξον ή ανήκουστον πράγμα ο αετός να κατήλθεν εκτάκτος τρωθής από τα κάλλη της Μοσχούλας, της κατσίκας μου. Εφώναζα ως τρελός. «Μοσχούλα! Πού είναι η Μοσχούλα?» Ούτε είχα παρατηρήσει την παρουσία της Μοσχούλας, της ανεψιάς του κυρμόσχου εκεί σημά. Αυτή έτυχε να έχει ανοιχτόν το παράθυρον. Ο τείχος του περιβόλου του κτήματος και η οικία, η ακουμβόσα επάνω εις αυτόν, απήχουν περί τα 500 βήματα από τη θέση όπου ευρισκόμην εγώ με τα σέγας μου. Καθώς ήκουσε τα σφωνάς μου, η παιδίσκη ανορθώθη, προέκυψεν εις το παράθυρον και έκραξε. «Τι έχεις και φωνάζεις?» Εγώ δεν ήξευρα τι να είπω. Εν το σου το απήντησα. «Φωνάζω εγώ την κατσίκα μου, τη Μοσχούλα. Με σένα δεν έχω να κάμω». Καθώς ήκουσε την φωνή μου, έκλεισε το παράθυρον και έγινε άφαντη. Μιαν άλλην ημέραν με είδε πάλιν από το παράθυρον της εις εκείνην την ιδίαν θέσιν. Ήμην πλαγιασμένος εις το ένα ίσκιον, άφηνα τα σέγας μου να βόσκουν και εσφύριζα έναν ήχο, ένα άσμα του βουνού επολικών. Δεν ξέρω πώς της ήλθε να μου φωνάξει.
Έτσι, όλο τραγουδείς? Δεν σ' άκουσα ποτέ μου να παίζεις το σουράβλι. Βοσκός και να μην έχει σουράβλι, σαν παράξενο μου φαίνεται. Είχα εγώ σουράβλι ή τη φλογέραν, αλλά δεν είχα αρκετόν θράσος ώστε να παίζω ανεγνώση ότι θα ήκουε αυτή. Την φοράν ταύτην εφιλοτιμήθην να παίξω προς χάρεν της, αλλά δεν εξεύρω πώς της εφάνει η τέχνη μου η αυλητική. Μόνον εξεύρω ότι μου έστειλε διαμοιβήν ο λίγα ξηρά σίκα και ένα τάσι γεμάτο πετμέζι. Μίαν εσπέραν, καθώς είχα κατεβάσει τα γίδια μου κάτω εις των Αιγιαλών, ανάμεσα εις τους βράχους όπου εσχημάτιζε χιλίους γλαφυρούς κολπίσκους και αγκαλίτσες στο κύμα, όπου αλλού εκυρτώνοντο οι βράχοι εις προβλήτας και αλλού εκυλαίνοντο εις σπήλαια, και ανάμεσα εις τους τόσους ελιγμούς και δεδάλους του νερού, το οποίον εις χώροι μορμυρίζων χορεύουν με ατάκτους φλίσβους και αφρούς, όμοιον με το βρέφος το ψελίζων, που αναπηδάει στο λίκνον του και λαχταρεί να σηκωθεί και να χορεύσει εις την χείρα της μητρός που το έψαυσε. Καθώς είχα κατεβάσει, λέγω, τα γίδια μου για να αρμυρίσουν εις την θάλασσαν, όπως συχνά εσυνήθιζα, είδα την ακρογιαλιάν που ήταν μεγάλη χαρά και μαγεία και την ελιμπίστηκα και ελαχτάρισα να πέσω να κολυμβήσω. Ήταν τον Αύγουστον μήνα. Επέταξα αμέσως στο υποκάμισόν μου, την περισκελίδα μου και έπεσα στην θάλασσαν. Επλήθην, ελούσθην, εκολύμβησα επολίγα λεπτά της ώρας. Ισθανόμενοι γλύκαν, μαγείαν άφατον, εφανταζόμην τον εαυτόν μου, ως να μην ήμην εν με το κύμα, ως να μετήχον της φύσεως αυτού, της υγράς και αλμυράς και δροσόδους. Δεν θα μου έκαμε ποτέ καρδιά να έβγω από την θάλασσαν, δεν θα εχόρτενα ποτέ το κολύμβημα, αν δεν είχα την έννοια του κοπαδιού μου. Όσοι υπακοήν και αν είχαν προς εμέ τα ερήφια και ανήκουν την φωνή μου για να καθίσουν ήσυχα, ερήφια ήσαν, δυσάγωγα και άπιστα όσον και τα μικρά παιδεία. Εφοβούμην μήπως τινά αποσκυρτήσουν και μου φύγουν, και τότε έπρεπε να τρέχω να τα ζητώ τη νύχτα εις τους λόγκους και τα βουνά, οδηγούμενος μόνο από τον ήχον των κοδονίσκων των δράγων. Όσον αφορά την Μοσχούλαν, για να είμαι βέβαιος ότι δεν θα μου φύγει πάλιν, καθώς μου είχε φύγει την άλλη φοράν, οπότε ο άγνωστος κλέπτης, να τον έπιανα, της είχε κλέψει ο ανόητος των επίχρυσων κοδονίσκων με το κόκκινον περιδέρεον από το λαιμόν. Εφρόντισα να τη δέσω με ένα σκηνάκι εις την ρίζαν ενός θάμνου, ο λίγον παραπάνω από το βράχον, εις την βάση του οποίου είχα αφήσει τα ρούχα μου πριν ρυφθώ εις την θάλασσαν. Επίδησα ταχαίως έξω, εφόρεσα το υποκάμισόν μου, την περισκελίδα μου, έκαμα ένα βήμα για να αναβώ. Άνω της κορυφής του βράχου, του οποίου η βάση σε βρέχετο από την θάλασσαν, θα έλυα την Μοσχούλαν τη μικράν έγα μου και με 200 ή περισσότερα βήματα θα επέστρεφα πλησίον εις το κοπάδι μου. Ο μικρός εκείνος ανήφορος, ο ολισθηρός κρυμνός, ήταν διεμέ άθυρμα, όσον ένα σκαλοπάτι μαρμαρίνης σκάλας, το οποίον φιλοτιμούνται να πηδήσουν εκ των κάτω προς τα άνω, αμιλόμενα τα παιδιά της γειτονιάς. Τη στιγμή εκείνη, ενώ έκαμα το πρώτο βήμα, ακούω σφοδρόν πλατάγισμα εις την θάλασσα, ως σώματος πίπτοντος εις το κύμα. Ο κρότος ήρχετο όπου ήξευρα ότι ενίοτε κατήρχετο η Μοσχούλα, η ανεψιά του Κυρμόσχου, και ελούετο εις την θάλασσα.
Δεν θα ερυψοκινδύνευα να έλθω τόσο σημάι στα σύνορά της, εγώ ο σατυρίσκος του βουνού να λουστώ, αν ήξευρα ότι εσυνήθιζε να λούεται και τη νύχτα με το φως της σελήνης. Εγνώριζα ότι το πρωί, άμα τη ανατολή του ηλίου συνήθως ελούετο. Έκαμα 2-3 βήματα χωρίς τον ελάχιστον θόρυβον. Ανερυχήθην εις τα άνω. Έκυψα με άκραν προφύλαξην προς το μέρος του άντρου, καλυπτόμενος όπισθεν ενός σχήνου και σκεπόμενος από την κορυφή του βράχου, και είδα πράγματι ότι η μοσχούλα είχε πέσει αρτίως εις το κύμα γυμνή και ελούετο. Την ανεγνώρισα πάραφτα εις το φως της σελήνης των μελιχρών. Το περιαργυρούν όλην την άπειρον οθόνη του γαληνιόντος πελάγους και κάμνον να χορεύουν φωσφορίζοντα τα κύματα. Είχε βυθιστεί άπαξ καθώς ερήφθη στην θάλασσα. Είχεν βρέξει την κόμην της από τους βοστρίχους της οποίας ως ποταμός από μαργαρίτας έρεε των νερών και είχεν αναδύσει. Έβλεπε κατά τύχην προς το μέρος όπου ήμουν εγώ και κοινή το εδώ και εκεί προσπέζουσα και πλέουσα. Ήξευρε καλώς να κολυμβά. Δεν υπήρχε άλλη αίρεσης ή μη να περιμένω. Θα εκράτουν την αναπνοή μου. Η κόρη εκείνη δεν θα υπόπτευε την παρουσία μου. Άλλος ήμην εν συνειδήσει αθώος. Εν το σούτο, όσον αθώος κι αν ήμην, η περιέργεια δεν μου έλειπε. Και ενεργήθην πάλι σιγά σιγά προς τα επάνω και στην κορυφή του βράχου, καλυπτόμενος όπισθεν των θάμνων, έκυψα να είδω την κολυμβώσαν νεάνιδα. Ή τον απόλαυσης, όνειρον, θαύμα. Είχεν απομακρυνθεί ως 5 οργιάς από το άντρον και έπλεε και έβλεπε τώρα προς Ανατολάς στρέφουσα τα νότα προς το μέρος μου. Έβλεπα την αμαυράν κι όμως χρυσίζουσαν αμυδρός κόμην της, των δράχυλών της των εύγραμμων, τας λευκάς ως γάλα ομοπλάτας, τους βραχίωνας τους τορνευτούς, όλα συγχυόμενα με λιχρά και ονειρώδη στο φέγγος της σελήνης. Διέβλεπα την οσφήν της την ευλίγιστον, τα ισχύα της, τα σκνήμας, τους πόδας της, μεταξύ σκιάς και φωτός, βαπτιζόμενα εις το κύμα. Εμάντευα το στέρνον της, τους κόλπους της, γλαφυρούς, προέχοντας, δεχόμενος όλας της άβραστας ρυπάς και της θαλάσσης το θείον άρωμα. Ήταν πνοή ίνδαλμα αφάνταστον, όνειρον επιπλέον εις το κύμα, ήταν ιριής, νύμφη, σιρήν, πλέουσα ως πλέει ναύς μαγική, η ναύς των ονείρων.
Είχα μείνει χάσκον εν εκστάση και δεν εσκεπτόμεν πλέον τα επίγεια. Είχα μείνει χάσκον, δεν εχόρτενα να βλέπω το όνειρον. Έφνης εις τας ανάγκας του πραγματικού κόσμου με επανέφεραν η φωνή της κατσίκας μου. Η μικρή μοσχούλα ήρχισεν έφνης να βελάζει. Αυτό δεν το είχα προβλέψει. Ή μπορούσα να σιωπώ εγώ, αλλά δυστυχώς δεν είναι το εύκολο να επιβάλλω σιωπήνη στην έγαν μου. Έτρεξα τότε παράφορος να σφίξω το ρίγχος της με την παλάμη να μην βελάζει. Τη στιγμήν εκείνην ελισμόνισα την κόρην την κολυμβώσαν χάριν αυτής ταύτης της κόρης. Δεν εσκέφθην ότι ήταν φόβος να με ειδεί και ημιορθώθην κυρτός πάντοτε και επάτησα επί του βράχου για να προλάβω και φθάσω πλησίον της κατσίκας. Συγχρόνως με κυρίευσε και φόβος από την φιλοστοργία την οποία έτρεφα προς την πτωχήν έγα μου. Το σχοινίον με το οποίο την είχα δέσει στη ρίζαν του θάμνου ή το πολύ κοντόν. Τάχα μην εσχηνιάστη, μην εμπερδεύτηκε και περιεπλάκει ο τράχυλός της, μην ήταν κίνδυνος να πνιγεί το ταλέπορον ζών. Δεν ήξευρο αν η κόρη, ηλιωμένη στην θάλασσα, ήκουσε τη φωνή της γίδας μου, αλλά και να την είχε ακούσει, τι το παράδοξον. Ποιος φόβος ήταν? Το να ακούει την φωνή ζώου εκεί που κολυμβά, αφού δεν απέχει ημιολίγας οργιάς από την ξηράν, δεν είναι τίποτε έκτακτον. Αλλά όμως η στιγμή εκείνη που είχα πατήσει στην κορυφή του βράχου ήρκεσεν. Η νεαρά κόρη είτε ήκουσεν είτε όχι την φωνή της κατσίκας, μάλλον φαίνεται ότι την ήκουσε, διότι έστρεψε την κεφαλήν προς το μέρος της ξηράς. Είδε τον μαύρο ίσκιον μου, των διακαμών μου επάνω εις το βράχον ανάμεσα εις τους θάμνους και αφήκεν μισοπνιγμένην κραυγήν φόβου. Τότε με κατέλαβε τρόμος, συγκίνησης, λύπη απερίγραπτος. Τα γόνατά μου εκάμφθησαν. Έξαλλος εκ τρόμου ειδηνήθην να αρθρώσω φωνήν και έκραξα. «Μη φοβάσαι, δεν είναι τίποτε, δεν σου θέλω κακόν». Και σκεπτόμην λύατε ταραγμένος αν έπρεπε να ρυφθώ εις την θάλασσα μάλλον για να διέλθω εις βοήθειαν της κόρης ή να τρέξω και να φύγω. Ήρκε η φωνή μου να της έδιναν μεγαλύτερον θάρρος ή όσον η παραμονή μου και το τρέξιμό μου εις βοήθειαν. Συγχρόνως τότε, κατά συγκυρίαν όχι παράδοξον, καθότι όλοι οι Αιγιαλοί και η θάλασσα εκείνη εσυχνάζοντο από τους αλληλείς, μία βάρκα εφάνει να προβάλλει αντικρή προς το ανατολικό μεσημβρινόν μέρος από τον πέρα κάβων τον σχηματίζοντα το δεξιόν ιονί κέρας του Κολπίσκου. Εφάνει πλέουσα αργά ερχομένη προς τα εδώ με τα σκόπας, πλην η εμφάνισής της αντί να δώσει θάρρος στην κόρην επέτεινεν τον δρόμον της. Αφήκε δευτέραν κραυγήν μεγαλύτερας αγωνίας. Ένα καρύ την είδα να βυθίζεται και να γίνεται άφαντη εις το κύμα. Δεν έπρεπε τότε να διστάσω. Η βάρκα εκείνη απήχεν υπέρ τα 20 οριάς από το μέρος όπου η γωνία η κόρη. Εγώ απήχα μόνον 5 ή 6 οριάς. Πάρα αυτά, όπως ήμην, ερήφθην στην θάλασσα, πηδήσας με την κεφαλήν κάτω από το ύψος του βράχου. Το βάθος του νερού ήταν υπέρ τα 2 αναστήματα. Έφτασα σχεδόν εις τον πυθμένα, ο οποίος ήταν αμόστρωτος, ελεύθερος βράχων και πετρών και δεν ήταν φόβος να χτυπήσω. Πάρα αυτά ανέδιν και ανήλθον εις τον αφρόν του κύματος. Απήχον τώρα ο λιγότερον οι 5 οριάς από το μέρος του πόντου, όπου εσχηματίζοντο δίνες και κύκλοι στρεφόμενοι εις τον αφρόν της θαλάσσης, οι οποίοι θα ήσαν ως μνήμα υγρών και ακαριαίων δια την ατυχή παιδίσκην. Τα μόνα ίχνη τα οποία αφήνει ποτέ στην θάλασσαν αγωνιών ανθρώπινων πλάσμα. Με 3 στιβαρά πηδήματα και πλευσίματα εντός ολίγων στιγμών έφτασα πλησίον της. Είδα το εύμορφον σώμα να παραδέρνει κάτω, πλησιέστερον εις το βυθόν του πόντου ή εις τον αφρόν του κύματος, εγκύτερον του θανάτου,
ή της ζωής. Ευηθίστην, ήρπασα την κόρηνη στα σαγκάλας μου και ανήλθον. Καθώς την είχα περιβάλει με τον αριστερόν βραχίωνα, μου εφάνει ότι αισθάνθην ασθενή την χλιαράν πνοήν της εις την παριάν μου. Είχα φτάσει εγκαίρος, δόξα τω Θεώ. Εν τούτης, δεν παρήχε σημεία ζωής ολοφάνερα. Την ετίναξα με σφοδρόν κίνημα αυθορμήτως, για να δυνηθεί να αναπνεύσει. Την έκαμα να στηριχθεί επί της πλάτης μου και έπλευσα. Με την χείραν την δεξιάν και με τους δύο πόδας έπλευσα ισχυρός προς την ξηράν. Εδυνάμεις μου επολαπλασιάζοντο θαυμασίως. Αισθάνθην ότι προσεκολάτω το πλάσμα επάνω μου. Ήθελε τη ζωήν της. Ω, ασέζει κι ασύ το ευτυχής. Κανείς ιδιωτελής λογισμός δεν υπήρχε τη στιγμήν εκείνην εις το πνεύμα μου. Η καρδία μου ήταν πλήρης αυτοθυσίας και φιλοκερδίας. Ποτέ δεν θα εζήτουν αμοιβήν. Επί πόσον ακόμη θα ενθυμούμε εκείνο το αυρόν, το απαλόν σώμα της αγνής κόρης, το οποίον αισθάνθην ποτέ επάνω μου επολίγα λεπτά της άλλος ανοφελούς ζωής μου. Ή των όνειρων, πλάνη, γοητεία, και ο πόσον διέφερε από όλα στας ιδιωτελείς περιπτύξεις, από όλα στας λυκοφιλίας και τους κυνέρωτας του κόσμου, η εκλεκτή, η εθέριος εκείνη επαφή. Δεν είναι το βάρος εκείνο, το φορτίον το ευάγγαλον, αλλά είναι το ανακούφισης και αναψυχή. Ποτέ δεν αισθάνθην τον εαυτό μου ελαφρότερον, ή εφόσον ευάσταζον το βάρος εκείνο. Ήμην ο άνθρωπος, ώστις κατόρθωσε να συλλάβει με τα σχήρας του προς στιγμήν εν όνειρον, το ίδιον όνειρον του.
η Μοσχούλα έζησε. Δεν απέθανε. Σπανίως την είδα έκτοτε και δεν ξέρω τι γίνεται τώρα, οπότε είναι απλή θυγάτρη της Εύας, όπως όλε. Αλλά εγώ επλήρωσα τα λίτρα για τη ζωή της. Η ταλέπορος μικρή κατσίκα, την οποίαν είχα λησμονήσει προς χάριν της, πράγματι εσχηνιάστη, περιεπλάκη κακάη στο σχοινίον με το οποίον την είχα δεμένην και επνίγει. Μετρίωσε λυπήθην και την έκαμα θυσίαν προς χάριν της. Κι εγώ έμαθα γράμματα εξευνίας και ελέους των καλογύρων και έγινα δικηγόρος. Αφού επέρασα από 2 ερατικά σχολάς ή το επόμενον. Τάχα η μοναδική εκείνη περίστασης, η ονειρώδης εκείνη ανάμνηση της λουωμένης κόρης με έκαμε να μη γίνω κληρικός. Φεφ, ακριβώς η ανάμνηση εκείνη έπρεπε να με κάμει να γίνω μοναχός. Ορθώς έλεγεν ο γυρεός Ισόης ότι αν ήθελαν να με κάμουν καλόγερον δεν έπρεπε να με στείλουν έξω από το μοναστήρι. Δια την σωτηρία της ψυχής μου ήρκουν τα ολίγα εκείνα κολυβογράμματα τα οποία αυτός με είχε διδάξει και μάλιστα ήσαν και πολλά. Και τώρα όταν ενθυμούμε το κοντόν εκείνο σχοινίον από το οποίον εσχηνιάστηκε επνίγει η Μοσχούλα, η κατσίκα μου, και αναλογίζω με το άλλον σχοινίον της παραβολής με το οποίον είναι δεμένος ο σκύλος εις την αυλήν του αφέντη του, διαπορώ μέσα μου αν τα 2 δεν είχαν μεγάλην συγγένεια και αν ήσαν ως σχήνισμα κληρονομίας διεμέ, όπως η Γραφή λέγει. Ας ήμουν ακόμη βοσκός στα όρη.